Κι αν σου πω ότι δεν έφυγε πραγματικά και ότι δεν θα φύγει ποτέ όσο θα υπάρχει ένα πολύτιμο μέρος στην καρδιά σου όπου θα βρίσκεται φυλαγμένη η αγάπη που ένιωθες για αυτήν. Το ίδιο μου είπε ο πατέρας μου. Και οι γονείς της και όλοι. Ξέρεις ότι θα αγοράζαμε καινούργιο σπίτι στα προάστια διόροφο. Και εγώ αύριο θα ξυπνήσω μόνος μου και θα πάρω πρωινό μόνος μου. Άκου τι θα κάνεις. Θα μπεις στο δίκτυο και θα βρεις μια εταιρεία που νοικιάζει θηρίδες μνήμης. Θα βάλεις μέσα την εικόνα της, το παρελθόν σας, όλα όσα θέλεις να θυμάσαι. Το πρόγραμμα θα σου φτιάξει ένα αντίγραφό της και έτσι θα την έχεις για πάντα κοντά σου. Ξέρω, είναι δύσκολο. Γι' αυτό είμαι εδώ. Δεν θέλω να πάω στη δουλειά. Σας ευχαριστώ πολύ. Τι σας χρωστάω? 400. Ξέρετε που γίνονται οι κηδείες των ξένων? Στο 12ο. Αν χρειαστεί να μιλήσετε σε κάποιον, μην διστάσετε να επικοινωνήσετε μαζί. Πού χάθηκες? Έχουμε να τα πούμε πόσο, κανένα εξάμηνο? Από το πάρτι στην πρεσβεία της Ινδονησίας. Εκείνες οι χορεύτριες. Θυμάσαι εκείνη τη μικρή? Μου πήρε ώρες να της βγάλω τη στολή. Πώς από εδώ? Εσύ απεχθάνεσαι τις κηδείες. Με ειδοποίησαν για το τεστ. Και κανόνισα και μια δουλειά, μην πάει χάμενο το πρωί. Πήγες από εκεί? Τώρα πηγαίνω. Η κατάσταση είναι χάλια. Πέφτουν κάτω σαν τις μύγες. Είχε τόση δουλειά εδώ που το πρακτορείο μας έστειλε μόνιμα. Δόξα τω Θεώ. Εύκολα λεφτά. Εσύ το έκανες το τεστ? Από τους πρώτους. Δεν περίμενα να μου έρθει το χαρτί για να έχω το κεφάλι μου ήσυχο. Και όπως και αυτοί ξέρουν τι στο διάλογο συμβαίνει. Πρέπει να φύγω. Να βρεθούμε καμιά φορά, μην χαθούμε. Πάρε με τηλέφωνο. Χαιρετίσματα στη Σελεστίν.
Είναι τυχερή σου μέρα. Πες μου. Εδώ και 3 μήνες η Σελεστίν δουλεύει στα χαρούμενα λιβάδια. Δουλεύει στον τελευταίο όροφο. Εκεί μπαίνεις μόνο με χρυσή κάρτα. Της έχουν αλλάξει το όνομα. Τώρα τη λένε Κοράλ. Θα της αλλάξουν και το πρόσωπο. Αύριο το πρωί στις 10 σε αυτή τη διεύθυνση. Κανόνισε να είσαι εκεί. Προσοχή παρακαλώ. Σας ενημερώνουμε ότι το παράρτημα υγιεινής βρίσκεται στο επίπεδο 6. Επαναλαμβάνω, το παράρτημα υγιεινής βρίσκεται στο επίπεδο 6. Το αποτέλεσμά σας. Δυστυχώς είστε φορέας. Μα έκανα την εξέταση σάλιου προχθές στο αεροδρόμιο. Η εξέταση σάλιου είναι συχνά ανακριβής. Έχω και μια δεύτερη πελάτησα. Τη λένε Κοράλ, από τα χαρούμενα λιβάδια. Μήπως σας έχουν δώσει λάθος όνομα από το πρακτορείο? Δεν έχουμε κάποιο Κοράλ στη λίστα? Είστε σίγουροι? Έχει έρθει κάποια άλλη κοπέλα από τα χαρούμενα λιβάδια? Έρχεσαι λίγο. Η πολιτική της εταιρείας μας στα θέματα ασφαλείας είναι αυστηρή. Αν δεν βρίσκεστε εδώ για κάποιον από τους ασθενείς μας... Δεν είμαι ελαφραίος. Βρίσκομαι εδώ για κάποια από τις ασθενείς σας. Σας τηλεφώνησαν από το πρακτορείο. Ξέρετε πώς είναι η δουλειά μας. Μου σφύριξαν πως κάποια κοπέλα από τα χαρούμενα λιβάδια θα βρίσκεται εδώ σήμερα για φτιάξιμο και είπα να δοκιμάσω. Λυπάμαι, κύριε. Είπατε πως έχετε κι άλλη πελάτησα, μια ολική πλαστική προσώπου. Έχω να τον δω 2 εβδομάδες. Είχαμε πάει για Σαββατοκύριακο στο Ντουμπάι. Περάσαμε υπέροχα. Είναι πολύ άσχολος. Γράφει, διδάσκει σε 2 πανεπιστήμια και τον τελευταίο καιρό οργανώνει το αντάρτικο κίνημα στην Αυστραλία. Πάντως μου τηλεφωνεί συχνά. Σήμερα με πήρα από τη Στοκχόλμη. Είναι εκεί για να του δώσουν ένα βραβείο για τον αγώνα που έχει κατάξει. Οι γιατροί εδώ κάνουν θαύματα. Να φανταστείς, μπήκα πριν 2 ώρες στο χειρουργείο και τώρα είμαι έτοιμη να φύγω. Πάει ο καιρός που περίμενες μια ολόκληρη μέρα για να λανσάρεις το νέο σου πρόσωπο. Το αποτέλεσμά σας. Δυστυχώς είστε φορέας. Είστε σίγουροι? Μα έκανα την εξέταση σάλιου προχθές στο αεροδρόμιο. Η εξέταση σάλιου είναι συχνά ανακριβής. Σύμφωνα με το διάταγμα 1612, πρέπει να δηλώσετε την περίπτωσή σας στον αρμόδιο σύμβουλο αποδημίας, στον τελευταίο όροφο. Ποτέ μου δεν σε είδα μόνο σαν κάποιον που πληρώνεται για να μ' ακούει. Ξέρεις να ακούς τους ανθρώπους. Είσαι σαν αληθινός φίλος. Μου ήρθε η ειδοποίηση να κάνω το τεστ. Πότε θα πας? Μεθαύριο. Μην ανησυχείς, δεν θα βρούμε τίποτα. Ξέρουμε τουλάχιστον πως δεν μεταδίδεται από άνθρωπο σε άνθρωπο. Θέλεις κάτι να πεις? Ο άντρας σου είναι μέλος στα χαρούμενα λιβάδια? Ναι, δεν το έχουμε πει. Κάθε Σαββατοκύριακο το περνάει εκεί. Το ξέρεις ότι έβαλαν και σουίτες ολοταξιδιών? Έχει γίνει ειδικό στην Ταϊλάνδη. Και δεν έχει πάει ποτέ. Την κάρτα μέλους την κουβαλάει μαζί του? Όχι. Γιατί ρωτάς? Θα κάνω το τεστ και σκέφτομαι να πάω να χαλαρώσω λίγο αύριο. Θέλω να μου τη δώσεις. Μήπως να πάμε μαζί?
Θέλω να βγω από εδώ μέσα. Να βγω να πάω πού? Έχω βαρεθεί τα ναρκοπάρτι. Με τα χρωματιστά χαπάκια. Βαριέμαι. Τι κάνεις, αυτό είναι παράνομο. Δεν θα το μάθει κανείς. Υπάρχουν άλλοι για αυτή τη δουλειά, μπορεί να χάσω την άδειά μου. Είναι αργά να σκεφτείς το πρωτόκολλο. Το έσπασες μπαίνοντας στο σπίτι μου χωρίς να τηλεφωνήσω στο πρακτορείο. Το έσπασες όταν αποφάσισες να μου μιλήσεις για τα προβλήματά σου χωρίς να ακούσεις τα δικά μου. Εσύ μου τηλεφώνησες. Τι θέλεις, την κάρτα ή όχι? Ο θάλαμος έχει αδειάσει, μπορείτε να μπείτε. Μπορώ να περιμένω λίγο? Καλώς ήρθατε στα χαρούμενα λιβάδια. Μπορείτε να μου δείξετε την κάρτα σας? Θέλετε να σας ενημερώσω για τα καινούργια μας προγράμματα? Ή μήπως θα προτιμούσατε κάποιο από τα αγαπημένα σας? Έχω ακούσει για μια καινούρια, τη λένε Κοράλ. Κοράλ, αμέσως. Πέρασα από την κλινική, αλλά δεν σε πρόλαβα, φαίνεται. Μ' αρέσει το καινούριο πρόσωπο. Κάθε πότε αλλάζει. Μα τι κάνεις, γιατί το κάνεις αυτό? Φτάνει, γιατί το κάνεις αυτό? Γιατί το κάνεις? Deixa-me, o que você está fazendo? Γιατί το κάνεις αυτό? Τι σας έχουνε κάνει εδώ μέσα? Την τρομάξατε την κοπέλα, κύριε. Ζήτησα την Κοράλ, όχι αυτήν. Αυτή είναι η κοράλ μας για αυτή την εβδομάδα, κύριε. Αυτή που θυμάστε εσείς έχει άλλο όνομα και άλλο πρόσωπο τώρα. Χρυσό μέλος είστε. Ξέρετε πώς λειτουργούμε. Δώστε μου την κάρτα σας. Θα σας χρεωθούν πόντι ποινής. Είναι ελευθεραίος. Πιάστε τον. Είναι εντάξει. Είναι δικός μου. Θα τον χειριστώ εγώ. Είναι ελευθεραίος. Σελέστιν. Μην ανησυχείς γι' αυτόν. Μάλλον μπήκε στο χρηματιστήριο. Τι τους είπες και μ' άφησαν? Την αλήθεια. Έτσι μου Κώστα, κάθεσαι. Πώς με βρήκες? Έβαλα ερευνητή να ψάξει. Λίγο αργά ενδιαφέρθηκες.
Με είδες στην κλινική. Μπορούσες να πεις κάτι. Τι να πω. Μπαμπά, παράτησα την τράπεζα για να δουλέψω στα χαρούμενα λιβάδια. Και εσύ τι θα έλεγες? Μπράβο, κορούλα μου, η δουλειά δεν είναι ντροπή. Παίρνα την Κυριακή να φάμε κινέζικο. Θα σου λέγω ότι μου λείπεις. Ότι έχω τρελαθεί που δεν ξέρω πού εξαφανίστηκες. Σιγά την τρέλα. Ένας χρόνος και τώρα θυμήθηκες να με ψάξεις. Εδώ είσαι. Δεν μένει πολύ ώρα. Ειδήσου. Εσύ θα βλέπεις. Δώσ' μου 2 λεπτά και ξεκινάμε. Από τότε που πέθανε η μαμά ήσουν ένα φάντασμα και με έκανες και εμένα έτσι. Αν ήμουν πελάτησά σου θα με άκουγες τουλάχιστον. Τι θες τώρα και με ακολουθείς? Ωραία σε φτιάξα. Δεν έχω πρόβλημα αν θέλει να βλέπει. Θα έχω κάποια έκπτωση. Θα κάνω το τεστ αύριο. Στο παράρτημα που είναι στο κτίριο Αποδημίας 7, στις 8 η ώρα το βράδυ. Θέλω να είσαι εκεί μαζί μου. Είπα κι εγώ. Έλα αύριο. Θέλω να είσαι εκεί μαζί μου. Καλά, θα δω. Κτίριο 7 στις 8 το βράδυ. Αν δεν έχω δουλειά. Το αποτέλεσμά σας. Δυστυχώς είστε φορέας. Είναι σίγουρο? Απόλυτα, λυπάμαι πολύ. Σύμφωνα με το διάταγμα 1612 πρέπει να δηλώσετε την περίπτωσή σας στον αρμόδιο σύμβουλο Αποδημίας, στον τελευταίο όροφο. Πρέπει να ειδοποιήσετε τον εργοδότη σας για την απόσυρση. Εγώ θα προχωρήσω τη γραφειοκρατία. Μπορείτε να περιμένετε δίπλα στην αίθουσα περισυλλογής ώσπου να τελειώσω. Μπεντελγκέζ εδώ. Μου δίνει στο γραφείο κίνησης. Μπεντελγκέζ εδώ. Ακυρώστε όλα τα αυριανά ραντεβού. Ο χρόνος σας τελείωσε. Τι σου οφείλω? Θα σου κάνω μια έκπτωση. Είναι το λιγότερο που μπορώ να κάνω για σένα, Μπεντελγκέζ. Δεν είναι ανάγκη. Επιμένω. Όπως θες. Πότε μπαίνεις σε καραντίνα? Στο τέλος της εβδομάδας. Τι θα γίνει με τους πελάτες σου?
Μπορείς να πεις ένα καλό λόγο στη διοίκηση για μένα? Αγοράζω σπίτι στα προάστια και έχω ανάγκη. Σύμφωνα με την Υπηρεσία Ειδικών Ελέγχων, ο απολογισμός μέχρι στιγμής ανέρχεται στα 7.883.729 θύματα του ιού. Εγώ λέω μπόρα είναι και θα περάσει. Είπα μπόρα. Η αλήθεια είναι ότι ο καιρός μας θα χαλάσει το Σαββατοκύριακο με θερμοκρασία να πέφτει στους 23 βαθμούς Κελσίου και σφοδρές καταιγίδες να πλύζουν τα θέρετα της εξώτερης ζώνης. Σε από εσάς λοιπόν, έχω σκοπό να ταξιδέψουν με αεροπλάνο μέσα στις επόμενες μέρες, να είναι έτοιμοι για να ταράξεις.